Τραβέσαι, γιατί μπορεί να θα πάρεις τον παππού σου. Όχι, θα πάμε στην αστυνομία. Πάρτε ρε βλάκα. Μάνθο, κορίτσι μου, πήγε από τη μέση. Αλέξη, πήγε από τη μέση γιατί θα φας ξύλο, Το έχω βγάλει. Πω πλάτς που ακούμε εδώ πέρα. Βγάλε εκεί. Έπεσε ο τάβρος! Εσύ που είναι ο παππούς σου κάνει μακριά. Θα σου πεις τον Σάββα και του λύσει. Γιατί με έχεις καμιά δουλειά εσύ. Σου πάω. Κάτσε ρε! Μαλάκα θα είναι μικρότερος, θα πες το μικρότερο. Κάτσε λίγο γάμο την πιτάνα μου. Τώρα τι κάνει μαγκές ρε μαλάκα. Μαλάκα άσχομαι να κάνω τη γουστάρι, είναι δεν είναι τόσο χρόνια μικρότερος, είναι η αδυναμία του. Ο Μάνος δεν θέλει να της πιάσει κάποιος στον κόλλο γιατί... Έτσι να πάω μωρό μου. Γιατί τώρα μου κολλάς. Δεν θέλω να σου Τι λόγο. Ήταν ο παππούς και τώρα σώζω που μοιάζει βλάκα. Σου βάζω παλιά. Δεν θέλω να σε πω. Καταρχάς. Δεν θέλω να επειδή ήταν ο παππούς σου. Δεν ήταν ο παππούς σου. Πού ήταν, έκανε η δικιά σου, βλάκα. Δεν ήταν η δικιά σου, στο Ράντζινο να πει. Τι την Ελεμανία. Πάμε σε μάνα. Πάμε. Πάμε όλα τα μαλάκα. Κοίτα, θα πάμε και βαράω κιόλας. Κάτσε και εσύ ρε μαλάκα γάμο την πουτάνα μου. Σύλλασες θα φας. Εγώ ρε μαλάκα τι κάνω. Εσύ κόλλες μαγκές μαλάκα. Καλό παιδάκι ο Γιάννης. Ποιος δεν κόστο ρε μαλάκα. Το λέγα και. Α, εσύ εντάξει. Τους μάτωσε πάνω μου ρε. Τους μάτωσε, εσύ έσους. Εσύ έμας το χέρι του. Πού ρε. Με μάτωσες κιόλας. Κάπου τι Πού ρε. Εγώ ήταν. Ρε μαλάκα, μάτλα ρε πάρε. Πού. Όχι, ο Μιχαλάκης είναι. Ο Μιχαλάκης είναι, ο Μιχαλάκης σε βολέμα. Ο Μιχαλάκης σε βολέμα. Μαλάκα ο Μιχαλάκης σε βολέμα. Και εγώ γιατί έχω τόσο πολύ στη χέρι μου. Γιατί ο Μιχαλάκης σε βολέμα. Ρε μαλάκα χτύπησες μαλάκα. Πώς χτύπησες ρε μαλάκα. Τώρα θέλεις φάλα. Ρε, Θανάση, να σου πω. Μαλάκα κάπου χτύπησες. Μαλάκα αυτό. Χτύπησες! Φύγετε από τη μέση, φύγετε από τη μέση. Άστο ρε, φύγετε από τη μέση. Κάπου εδώ. Περιμένε, Όχι εντάξει, πρώτα δεν θα μου κουμπάς. Όχι εντάξει. Φτάνεις μάνια. Κάμα τον ήλιο σου Θανάση. Βούτα μου την καυλωτή που μπαίνει στο δικό σου το μουνί. Άντε, μετά το πάμε στη κουτούλα και να λέμε πολύ, εντάξει. Εντάξει. Ρε μαλάκα. Κύριε, εδώ λέγει. Ρε μαλάκα πανάω. Όπα!